Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Σήμερα το πρωί είπαμε και καλημέρα, έκανα ένα έκτακτο δεκάλεπτο για την υπόθεση του Τραμπ. Σήμερα λοιπόν απόψε είναι Κυριακή 14 Ιουλίου το 2024. Χθες ήταν μια σημαντική μέρα. Τελικώς να πούμε ότι δικαιωθήκαμε που δίνουμε βάρος στις αμερικανικές εκλογές. Είδατε ότι από αυτές εξαρτάται και η πορεία που θα πάρει η ανθρωπότητα το επόμενο διάστημα, χωρίς υπερβολή. Και ίσως αυτή η πορεία που θα επηρεαστεί από το ποιος θα κυβερνήσει από την 1η του 2025 και μετά, ίσως αυτό ακριβώς, η αλλαγή πορείας, η διακοπή κάποιων διαδικασιών που ξεκίνησαν με τον Biden και τους Δημοκρατικούς, ίσως αυτό να αποτελέσει και την αιτία της δολοφονικής απόπειρας εις βάρος του Τραμπ. Καταρχάς να ξεκαθαρίσουμε κάτι, επειδή μας αρέσει να ψάχνουμε να βρούμε ότι ήταν στημένο, ότι... Ακούστε, αν ήταν στημένο, οι δημοκρατικοί, ορισμένοι λένε ότι ήταν στημένο από τον Τραμπ. Αν ήταν στημένο, οι δημοκρατικοί έχουν στα χέρια τους το κράτος, το FBI, τις μυστικές υπηρεσίες, την NSA και έχουν και τους δικούς τους μηχανισμούς. Εάν ήταν στημένο θα το βρουν και αυτό θα γυρίσει boomerang εναντίον του Τραμπ. Και πώς είναι δυνατόν να είναι στημένο όταν η σφαίρα πέρασε από το αυτί του και αν πήγαινε 2 πόντους, δεν λέω παραπάνω, δεξιότερα, ότι σήμερα ο Τραμπ θα ήταν στους αγγέλους ή δεν ξέρω πού. Άρα, ξέρετε, εγώ δεν λέω να σχολιάζετε, να λέτε ό,τι θέλετε, αλλά ρίχνουμε και το επίπεδο. Και δεν είναι καλό για το κανάλι, πάει στο διάλογο. Δεν είναι καλό για την Ελλάδα να υπάρχουν τέτοιες φωνές. Εμείς πρέπει να καθόμαστε, να βλέπουμε ψύχραιμα τα θέματα, τις εξελίξεις, τα γεγονότα, τα ντοκουμέντα, και με βάση αυτά ο καθένας σας βγάλει το συμπέρασμά του. Όχι όμως τέτοιες ελαφρές και τι να πω, προσεγγίσεις που τέλος πάντων μας, σαν λαό μας ρίχνουν πραγματικά. Λοιπόν, θα εξετάσουμε τι ακριβώς έγινε και επιχειρησιακά και πολιτικά και γεωπολιτικά. Μόνον να ξεκινήσουμε να δούμε με το ιστορικό. Τι γίνεται σε αυτή τη χώρα, γιατί πυροβολούν τους προέδρους ή τους υποψηφίους προέδρους και πόσες φορές έγινε αυτό και τι επιπτώσεις είχε, για να μπορέσουμε να δούμε τι έγινε και με τον Τραμπ. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Καταρχάς είχαμε 5 δολοφονίες. Πρώτος, ο Αβραάμ Λίνκολν ήταν ο πρώτος πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής που δολοφονήθηκε. Τον πυροβόλησαν στο κεφάλι σε εμφάνισή του στο Ford's Theater στην Ουάσιγκτον. Δεύτερος, ο James Garfield δέχθηκε πυρά στην Ουάσιγκτον τον Ιούλιο του 1881. Υπέκυψε στα τραύματά του 4 μήνες αργότερα. Τρίτος, ο William McKinley δέχθηκε πυρά τον Σεπτέμβριο του 1901 στο Μπάφαλο της Νέας Υόρκης. Υπέκυψε στα τραύματά του λίγες μέρες αργότερα. Τέταρτος, John Fitzgerald Kennedy δολοφονήθηκε από σκοπευτή στο Ντάλλας τον Νοέμβριο του 1963, την ώρα που περνούσε με μία ανοιχτή λιμουζίνα με τη γυναίκα του, την μετέπειτα γυναίκα του Ωνάση, και τον χειροκροτούσε ο κόσμος. Ο αδελφός του, πέμπτον, ο αδελφός του Ρόμπερτ Κένεντι ήταν γερουσιαστής της Νέας Υόρκης και υποψήφιος πρόεδρος το 1968 όταν δολοφονήθηκε στο Ambassador Hotel στο Λος Άντζελες. Άλλες απόπειρες δολοφονίες, αυτές είναι οι δολοφονίες. Στην πρώην φιλίου πολέμου εποχή, ο πρόεδρος Άντριου Τζάκσον δέχθηκε επίθεση ενώ έδινε παρόν σε μια κηδεία στο Καπιτόλιο. Ο σκοπευτής πυροβόλησε 2 φορές, αλλά δεν τον πέτυχε. Ο πρώην πρόεδρος Θείοντορ Ρούσβελτ, όπως και ο Τραμπ, έβαζε εκ νέου υποψηφιότητα για το Λευκό Οίκο το 1912. Δέχθηκε πυρά ενώ ήταν καθοδόν για μια ομιλία στο Μιλγουόκι. Ο Ρούσβελτ αργότερα είπε ότι ένα
διπλωμένο αντίγραφο είχε μια ομιλία 50 σελίδων, την είχε διπλωμένη και χτύπησε εκεί η σφαίρα και δεν τον σκότωσε. Για να δείτε τι σημαίνει τύχη. Λοιπόν, ένα διπλωμένο αντίγραφο της ομιλίας του 50 σελίδων επιβράδυνε τη σφαίρα, η οποία όμως πέρασε και έμεινε στο σώμα του για το υπόλοιπο της ζωής του. Μίλησε παρότι ήταν τραυματισμένος. Ο Φραγκλίνος Ρούσβελτ, εκλεγμένος πρόεδρος, ενώ ήταν εκλεγμένος πρόεδρος, δέχθηκε πυροβολισμό από έναν επίδοξο δολοφόνο στο Μαϊάμι το 1993. Ο σκοπευτής τελικά σκότωσε τον δήμαρχο του Σικάγο, δεν χτύπησε τον Ρούσβελτ. Ο Χάρι Τρούμαν, ο οποίος ανέλαβε την προεδρία μετά το θάνατο του Ρούσβελτ, δέχθηκε πυρά από τον Λευκό Οίκο, απέναντι από το Λευκό Οίκο από Πορτορικανούς εθνικιστές το 1950. Ο κυβερνήτης της Αλαμπάμα, Τζόρτζ Γουάλας, που ήταν υποψήφιος πρόεδρος για τρίτη φορά το 1972, δέχθηκε πυρά μετά από μια προεκλογική εκδήλωση έξω από την Ουάσιγκτον DC. Ο πυροβολισμός τον άφησε παράλυτο από τη μέση και κάτω. Ο Τζέραλ Φόρντ αντιμετώπισε 2 απόπειρες δολοφονίες το 1975. Ο Ρόναλντ Ρίγκαν, αυτό το θυμόμαστε κιόλας, δέχθηκε πυρά το 1981 έξω από το Χίλτον στην Ουάσιγκτον DC μετά από ομιλία. Ο γραμματέας τύπους του, ο James Brady, τραυματίστηκε πιο σοβαρά από το Ρίγκαν και αργότερα έγινε ακτιβιστής για τον έλεγχο των όπλων. Ένας άνδρας από το Αϊντάχο κατηγορήθηκε επίσης για την απόπειρα δολοφονίας του Μπάρακ Ομπάμα όταν εκείνος πυροβόλησε στο Λευκό Οίκο το 2011. Όλοι οι πρόεδροι αντιμετωπίζουν απειλές και όλοι οι πρόεδροι βάσει νόμου λαμβάνουν ισόβια προστασία της μυστικής υπηρεσίας. Υπόψη, μυστική υπηρεσία στις ΗΠΑ δεν έχει σχέση με τα δικά μας. Είναι αυτό που λέμε στην Ελλάδα ασφάλεια υψηλών προσώπων. Secret Service ονομάζεται η υπηρεσία που αναλαμβάνει την ασφάλεια υψηλών προσώπων στις ΗΠΑ. Λοιπόν, αυτά για τους προηγούμενους. Τώρα, για να δούμε το πλαίσιο, κυκλοφόρησε μία αφίσα από τους Δημοκρατικούς που παρουσιάζει τώρα προεκλογική τον Τραμπ ως τον Χίτλερ. Τον έχει με ένα μουστακάκι και τον ονομάζει Χίτλερ. Και υπάρχει η άποψη στους Ρεπουμπλικάνους ότι αυτό ήταν ίσως η πιο σημαντική στοχοποίησή του. Στοχοποιήθηκε και με άλλους τρόπους. Και με την καταγγελία του ότι είναι εγκληματίας από τον ίδιο τον Biden και με αυτό που σας διάβασα χθες. Για να το ξαναδούμε τι έγραφε μόλις χθες η New York Times, τι γράφανε. Ο Τραμπ δεν είναι το πρόσωπο για τη θέση του Προέδρου των ΗΠΑ. Είναι μια τρομακτική επιλογή για την Αμερική. Προτρέπουμε τους ψηφοφόρους να δουν ξεκάθαρα τους κινδύνους της δεύτερης θητείας του Τραμπ και να τον απορρίψουν ως υποψήφιο για την Προεδρία. Καλά που δεν είπε, προτρέπουμε τους ψηφοφόρους να τον πυροβολήσουν. Οι ενέργειες του Τραμπ σε οτιδήποτε, από θέματα ρουτίνας ως μεγάλες κρίσεις, υπονομεύονται, είναι επικίνδυνες από το συνδυασμό της παρορμητικότητας, της ανασφάλειας και της απερίσκεπτης αυτοπεποίθησής του. Η καριέρα του δείχνει τι μπορεί να συμβεί σε μια χώρα με επικεφαλής έναν τέτοιον άνθρωπο. Κατά την πρώτη του θητεία, ο Τραμπ υπονόμευσε αμήλικτα την εικόνα, την εξουσία και τη συνοχή της Αμερικής. Εδώ λοιπόν φαίνεται, θα δούμε και παρακάτω, ότι το έχω πει, θα το πούμε και παρακάτω, εγώ δεν πιστεύω ότι ο Biden και το στενό του επιτελείο ότι οργάνωσαν αυτή τη δολοφονική απόπειρα. Και δεν το πιστεύω γιατί αυτές τις δουλειές δεν τις κάνουν οι πρόεδροι με τα επιτελεία τους. Αυτές οι δουλειές γίνονται από άλλους μηχανισμούς και με τρόπο που να μην μπορείς ποτέ να φτάσεις σε αυτούς που οργάνωσαν μια τέτοια επιχείρηση. Γι' αυτό λέω ότι αποκλείω. Άποψη λέω. Μπορεί να κάνω λάθος.
άποψη λέω. Τώρα, ας πάμε να δούμε λίγο τα επιχειρησιακά και μετά θα πούμε ποιος και τι έκανε. Λοιπόν, κάθισα και είδα και φωτογραφίες και χάρτη της περιοχής που έγινε. Ήταν η εξέδρα και τι κτίρια υπήρχαν γύρω. Ακριβώς δίπλα από την εξέδρα που θα μιλούσε ο Τραμπ υπήρχε ένα κτίριο υπερυψωμένο, στην οροφή του οποίου, τα ράτσα ας το πούμε, παρά ότι δεν είναι ελληνική λέξη, είχαν τοποθετηθεί, είδα, και άντρες της Secret Service, της μυστικής υπηρεσίας, αλλά και είχαν τοποθετήσει και όπλα σε τρίποδες. Δηλαδή είχε γίνει κανονική αναγνώριση του χώρου και των κινδύνων που μπορούσαν να προέλθουν από τις διάφορες περιοχές, για να στήσουν εκεί πάνω όπλα με τρίποδες, πάνω να πει ότι ήλεγξαν από πού μπορεί να προέλθει η οποιαδήποτε απειλή εναντίον του Τραμπ. Και βλέπουμε ότι στα 130 τόσα μέτρα από εκεί που ήταν ο τρίποδας υπάρχει πάλι ένα κτίριο, υπερκείμενο ασφαλώς, το οποίο δυνητικά θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί από έναν επίδοξο δολοφόνο. Εκεί δεν έβαλαν, μα συγγνώμη, από εκεί έπρεπε να ξεκινήσουν. Από το διπλανό κτίριο δεν μπορούσαν να χτυπήσουν τον Τραμπ, από εκεί θα τον χτυπούσαν. Άρα το ερώτημα που προκύπτει είναι, γιατί δεν έβαλαν στο συγκεκριμένο κτίριο που απήχε 132 μέτρα μου φαίνεται από τον Τραμπ και 137 από την μυστική υπηρεσία εκεί που είχαν τον τρίποδα με τα όπλα του στημένο. Γιατί λοιπόν τόσο κοντά ένα γήπεδο ποδοσφαίρου? Δηλαδή με πέτρες μπορούσε να το χτυπήσει τον Τραμπ. Γιατί δεν βάλαν? Δεύτερον, γιατί δεν τον είδαν? Λένε ότι αυτός υπήρχε ένα τυχείο πάνω στην ταράτσα και δεν μπορούσαν να τον δουν. Τα ντρόν ρε παιδιά δεν. Συγγνώμη δηλαδή. Εδώ βλέπουμε γίνονται ομιλίες και ακόμα και για ανάγκες της προεκλογικής εκστρατείας και των βίντεο που κυκλοφορούν βάζουν ένα ντρόν από πάνω και βλέπουν τι γίνεται. Δεν έπρεπε? Εκεί ήταν εμπλεκόμενες 3 υπηρεσίες. Το FBI δεν ξέρω αν ήταν εκεί για την ασφάλεια, μπορεί να ήταν για πληροφορίες. Ήταν η μυστική υπηρεσία, ήταν και η πολιτιακή αστυνομία. Συγγνώμη, δεν σκέφτηκαν να βάλουν ένα ντρόν για να ελέγξουν την περιοχή και να τον αρπάξουν τον τύπο? Εδώ λοιπόν είναι τα κενά, τα επιχειρησιακά κενά. Επίσης έχω δει ένα βίντεο που τον είδα αυτός ο τύπος, ένας κοκκινοτρίχης, μίλησε σε 2-3 τηλεοράσεις που φαίνεται ότι είναι αληθινό τώρα, δεν είναι στημένο, ο οποίος λέει, εγώ 2-3 λεπτά πριν τον πυροβολισμό ειδοποίησα την αστυνομία ότι ένας τύπος, ότι είδα τον τύπο αυτόν να σέρνεται πάνω στην... Συγγνώμη, εάν το είπε αυτό στην αστυνομία και η αστυνομία δεν σταμάτησε την εκδήλωση, τι να πω τώρα? Είναι βλακώδης ολιγορία της αστυνομίας. Να πω τώρα ότι γνώριζαν τόσοι πολλοί σε τέτοιες περιπτώσεις και το κάλυψαν? Σε τέτοιες περιπτώσεις δεν γνωρίζουν τόσοι πολλοί. Δεν γνωρίζουν τόσοι πολλοί. Δηλαδή ήξεραν αυτοί που είναι στην ταράτσα, έχουν την γενική ευθύνη. Όλοι ήξεραν και τον άφησαν να χτυπήσει, μα αν ήξεραν όλοι αυτοί, δυνητικά όλοι αυτοί μπορούν να μιλήσουν και να τεινάξουν στον αέρα από πού πήρες εντολή να φτάσουν. Δεν γίνεται αυτό. Πιο πολύ καταλήγω στο συμπέρασμα ότι πρόκειται για ολιγορία. Δεν μπορεί να ήξεραν τόσοι πολλοί. Για να δω τι άλλο. Ναι. Πάμε να δούμε τώρα τι μπορεί να συνέβη. Ακούστε. Την εποχή που ζούμε, που όλοι, πλην ελαχίστων εξαιρέσεων, μπορεί μία υπηρεσία να μας διαβάσει για πόσα χρόνια πίσω από την παρουσία μας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, αλλά και τα τηλεφωνήματα. Δεν μπορείς να κρυφτείς. Δεν μπορείς να κρυφτείς. Υπολογιστής.
μέσα κοινωνικής δικτύωσης και κινητό φτάνουν, εκτός και αν κάποιος είναι super duper εκπαιδευμένος και όλα αυτά μπορεί να τα κρύψει. Αυτός ήταν 20 χρονών όμως. Και δεν ήταν και εκπαιδευμένος, δεν πήγε στο στρατό. Ήταν, λέει, εγγεγραμμένος οπαδός στους Ρεπουμπλικάνους, αλλά πριν από κάνα 2 χρόνια έδωσε ένα ποσό στους Δημοκρατικούς. Θα δούμε. Εάν υπάρχουν βαθιές οργανώσεις που δεν είναι απαραίτητα να ανήκουν στο κράτος, οι οποίες όπλισαν το χέρι και του είπαν βάρα, αυτές επέλεξαν ένα άτομο το οποίο λόγω της ηλικίας του ήταν εύπιστο και δεν μπορούσε να σκεφτεί τις συνέπειες για τον ίδιο. Ένα παιδί 20 χρονών που δεν πήγε στο στρατό, που δεν εύκολα του γεμίζει στα μυαλά και του λες βάρα. Τώρα, τι μπορεί να έγινε? Μπορεί να επηρεάστηκε από το γενικό κλίμα, το διχαστικό, κλίμα αυτό το δηλητηριασμένο που υπάρχει, το προεκλογικό. Στοχοποιήθηκε κατ' επανάληψη ο Τραμπ από τον ίδιο τον Biden, καταδικασμένος εγκληματίας. Σας είπα ένα παράδειγμα του New York Times πριν από λίγο, η αφίσα που κυκλοφόρησε ότι είναι Χίτλερ, ότι είναι κίνδυνος για την Αμερική. Μπορεί λοιπόν κάποιοι μάγκες, χωρίς να υπάρχει εμπλοκή μέσα από τηλέφωνα και τα λοιπά, σε μια συζήτηση, σε ένα καφενείο, σε μια μπειραρία, από αυτός που δεν αξίζει να ζει. Και την έκαναν. Αν τον είχαν στοχοποιήσει τον μικρό αυτόν, τον 20χρονο, ότι είναι κατάλληλος, με 2-3 τέτοιες ενέργειες μπορεί να τον οδήγησαν να κάνει. Ποιοι μπορεί να το έκαναν λοιπόν? Τα ενδεχόμενα. Μπορεί να το έκανε και μόνος του, έτσι. Αυτό το αφήνουμε στην άκρη. Ποιοι μπορεί να το έκαναν? Θα σας διαβάσω κάτι και θα επανέλθουμε σε αυτό. Ποιοι μπορεί να το έκαναν? Λοιπόν, θα σας διαβάσω ένα άρθρο, το πήρα από το Banking News. Ακούστε. Για όσους πίστευαν ότι ο καιρός του ΝΑΤΟ παρήλθε, ξύπνησαν όταν ο Πούτιν εισέβαλε στην Ουκρανία, είπε ο Biden στη Σύνοδο Κορυφής προχθές. Τι θα γινόταν λοιπόν αν με κάποιο τρόπο αύριο το πρωί δεν υπήρχε η ρωσική απειλή? Εξαλειφόταν, διαλυόταν η Ρωσία. Κατά ηρωνία της τύχης, το ερώτημα διατυπώθηκε από έναν από τους μεγαλύτερους διπλωματικούς και στρατηγικούς εγκεφάλους των ΗΠΑ, τον άνθρωπο που βρήκε τη συνταγή για την ανάσχεση της Μόσχας ήδη από τη δεκαετία του 1940. Ο Τζορτζ Κέναν, αυτός είναι ένας από τους μεγάλους εγκεφάλους, έχοντας υπηρετήσει ως πρέσβης των ΗΠΑ στη Σοβιετική Ένωση, στην Ιουγκοσλαβία και βάζοντας τη σφραγίδα του στο σχέδιο Μάρσαλ, στη συνέχεια άσκησε κριτική για την φιλοπόλεμη ρότα που ακολούθησε η πατρίδα του. Έτσι, τη δεκαετία του 80, είπε μια μεγάλη αλήθεια για το τι θα έκαναν οι δημοκρατικές ΗΠΑ εάν ως διαμαγείας καταστρεφόταν η Σοβιετική Ένωση. Το στρατιωτικό-βιομηχανικό κατεστημένο έχει γίνει ένας πραγματικός εθισμός της αμερικανικής κοινωνίας, είπε ο Κέναν. Είχε πει τότε ότι αν διαλυθεί η Σοβιετική Ένωση θα την βρούμε, θα δημιουργήσουμε την απειλή. Γιατί το στρατιωτικό-βιομηχανικό κατεστημένο έχει γίνει ένας πραγματικός εθισμός της αμερικανικής κοινωνίας. Εάν η Σοβιετική Ένωση βυθιζόταν αύριο κάτω από τα νερά του ωκεανού, έλεγε ο Κέναν, το αμερικανικό στρατιωτικό-βιομηχανικό σύμπλεγμα θα έπρεπε να συνεχίσει ουσιαστικά μετάβλητο μέχρι να εφευρεθεί κάποιος άλλος αντίπαλος. Ακούστε λέξεις τώρα από έναν άνθρωπο που είναι το DNA των ΗΠΑ, ο Κέναν. Για τον Κέναν, οτιδήποτε άλλο θα ήταν ένα απαράδεκτο σοκ για την Αμερική οικονομία. Δεν μπορούσε να το αντέξει εάν σταματούσαν οι πόλεμοι, για παράδειγμα, και οι απειλές. Ο μεγαλύτερος, μοναδικός παράγοντας στην οικονομική μας ζωή, που επισκιάζει τα ειρηνικά και επικοδομητικά στοιχεία της αμερικανικής οικονομίας,
είναι αυτό το στρατιωτικό βιομηχανικό κατεστημένο, το οποίο έχει γίνει ένας πραγματικός εθισμός της αμερικανικής κοινωνίας. Ένας εθισμός από τον οποίο η αμερικανική κοινωνία δεν θα μπορούσε πλέον να απελευθερωθεί χωρίς τους πιο έντονους πόνους στέρησης, το στερητικό σύνδρομο δηλαδή. Πράγματι, η ΗΠΑ, σύμφωνα με έρευνα του Πανεπιστημίου της Βοστόνης, το διάστημα, ακούστε, 2001-2021, δηλαδή χωρίς να συμπεριληφθεί ο πόλεμος στην Ουκρανία, 20 χρόνια, ξόδεψαν 5,8 τρισεκατομμύρια δολάρια μόνο για πολέμους. Από το 2001 μέχρι το 2001 οι Ηνωμένες Πολιτείες ξόδεψαν 5,8 τρισεκατομμύρια δολάρια μόνο για πολέμους. Πρόκειται για το εκτιμόμενο άμεσο και έμεσο κόστος των δαπανών στη ΣΥΠΑ μετά τις εμπόλεμες ζώνες της 11ης Σεπτεμβρίου, τις προσπάθειες εσωτερικής ασφάλειας για την αντιτρομοκρατία και τις πληρωμές τόκων για πολεμικό δανεισμό. Οι δαπάνες για ιατρική περίθαλψη και πληρωμές αναπηρίας σε βετεράνους είναι η μεγαλύτερη μακροπρόθεσμη δαπάνη των πολέμων μετά την 11η Σεπτεμβρίου. Αμερικανική έρευνα είχε εκτιμήσει ότι οι μελλοντικές πληρωμές ιατρικής περίθαλψης και αναπηρίας για βετεράνους τις επόμενες δεκαετίες πιθανότητα θα υπερβούν τα 2,2 τρισεκατομμύρια δολάρια. Συμπεριλαμβανομένου λοιπόν του εκτιμόμενου μελλοντικού κόστους για την φροντίδα των βετεράνων, το συνολικό δημοσιονομικό κόστος και τις μελλοντικές υποχρεώσεις των πολέμων ανέρχεται περίπου τα 8 τρισεκατομμύρια δολάρια σύμφωνα με έρευνα του Πανεπιστημίου της Βοστόνης. Ο Κέναν έβλεπε με πικρία προς τα που βάδιζε η χώρα του, ότι δηλαδή το μεγαλύτερο μέρος της αμερικανικής κοινωνίας που βρίσκεται έξω από το αμυντικό κατεστημένο πολύ γρήγορα θα καταντούσε να μοιάζει με κάποιους ευρωπαϊκούς λαούς μετά τον 30ετή πόλεμο του 17ου αιώνα, να ακολουθούν από πίσω τους στρατούς της εκστρατείας, ελπίζοντας να ζήσουν από τα αποφάγια που άφηναν οι στρατιώτες. Έτσι για τον Biden, αν δεν υπάρχουν Πούτιν στον ορίζοντα, θα πρέπει να κατασκευαστούν για να λειτουργήσει η οικονομική μηχανή της μεγαλύτερης δημοκρατίας στον πλανήτη και οι ηγέτες κρατών δορυφόρων θα το βαφτίζουν σωστή πλευρά της ιστορίας. Επανακούστε. Αυτό γράφτηκε πριν την δολοφονική απόπειρα. Τι μας λέει λοιπόν αυτό το άρθρο, το οποίο είναι εξαιρετικά διαφωτιστικό, ότι αυτή η χώρα που είπαμε για ένα διάστημα οι εταιρείες υψηλής τεχνολογίας προσπέρασαν όσον αφορά το ενεργητικό τους της βιομηχανίας όπλων, τις προσπέρασαν. Και αυτές για να υπάρξουν δεν χρειάζονται πολέμους. Ιδιαίτερα ο πόλεμος, είχαμε τον πόλεμο το δεύτερο μετά τους δίδυμους πύργους, είχαμε το δεύτερο πόλεμο στο Ιράκ 2002-2003 και το Ιράκ δεν τελείωσε τότε, έφυγε ο Τραμπ από το Ιράκ, έτσι, νομίζω. Ο Τραμπ δεν είπε. Νομίζω, δεν είμαι σίγουρος τώρα, εντάξει. Μετά είχαμε το Αφγανιστάν και τώρα έχουμε την Ουκρανία. Άρα ιδιαίτερα ο πόλεμος στην Ουκρανία και ιδιαίτερα, προσέξτε, η τάση του Biden. Ο Biden ο άνθρωπος είναι αυτός που είναι, έχει προβλήματα. Δεν είναι ο Biden. Είναι ένα κατεστημένο πίσω του που τον καθοδηγεί, που πιθανότητα αυτό κρύβεται πίσω από τη δολοφονία, από την απόπειρα δολοφονίας του Τραμπ. Ένα κατεστημένο. Τι θέλει αυτό? Μέχρι τέλος ο πόλεμος της Ουκρανία. Βρε, άμα δεν πάει να χαθεί η μισή Ουκρανία, δεν πάει να σκοτωθούν εκατομμύρια άνθρωποι, δεν τους ενδιαφέρει. Ο στόχος τους είναι αυτός που λέει ο Κέναν. Το κυριότερο. Δεν θα τελειώσουμε εδώ. Τι λέει εδώ ο Κέναν? Για να το ξαναδούμε λίγο. Γιατί το λέμε τόσο καιρό ότι δεν υπάρχει μεγαλύτερη ηλιθιότητα να λες ότι είμαι στη σωστή πλευρά της ιστορίας. Κοιτάξτε εδώ. Έτσι για τον Biden, αν δεν υπάρχουν Πούτιν στον ορίζοντα, θα πρέπει να κατασκευαστούν για να λειτουργήσει η οικονομική μηχανή της μεγαλύτερης δημοκρατίας στον πλανήτη, σε εισαγωγικά τη βάζει, και οι ηγέτες κρατών δορυφόρων θα το βαφτίζουν σωστή πλευρά της ιστορίας. Προσέξτε τι πάνε να κάνουν. Πάνε να εμπλέξουν την Ευρωπαϊκή Ένωση και τις χώρες του ΝΑΤΟ σε
ό,τι τεκταίνεται ή μαγειρεύεται στη νότια Συνική θάλασσα, την Κίνα και στην Ταϊβάν. Δηλαδή όπως μας έβαλαν να πολεμήσουμε στην Κορέα, πάνε να μας βάλουν να πολεμήσουμε και εκεί τώρα. Αυτό σημαίνει αέναοι πόλεμοι και αντιπαλότητες. Αέναοι. Μας λένε ανεβάστε σε 2% τις δαπάνες για το ΑΕΠ. Καλά, εμείς είμαστε πρωταθλητές στο 3%. Η Πορτογαλία γιατί να τις ανεβάσει, που δεν απειλείται από κανέναν. Και δεν θα τη χρειαστεί ούτε το άρθρο 5. Γιατί να τις ανεβάσει. Εντάξει. Το Βέλγιο γιατί να τις ανεβάσει. Η Ολλανδία γιατί να τις ανεβάσει. Θέλω να πω ότι εδώ είναι ένα παιχνίδι. Και πού δένει αυτό με την δολοφονική απόπειρα. Αν δένει, διότι ο Τραμπ τι λέει. Έρχεται και λέει, σε 24 ώρες εγώ τελειώνω τον πόλεμο στην Ουκρανία. Σε 24 ώρες. Τι σημαίνει αυτό. Και όλα αυτά ρε Μπάρμπα που τα έχουμε ετοιμάσει, θα σου πει ο άλλος, έχω τόσους πυράβλους, έχω τόσα αεροπλάνα, έχω τόσα MLRS. Αυτά τι τα κάνω εγώ. Δεν είναι φαγητά να τα καταναλώσω. Αυτά χρειάζονται Πούτιν, απειλή δηλαδή Ρωσία, Πούτιν, χρειάζονται τους πιστολάδες στα μέσα μαζικής ενημέρωσης για να τους δείχνουν και τους ηλίθιους για να το πιστεύουν αυτό. Άρα τι τα κάνω αυτά εγώ. Σε παρακαλώ. Όχι, εγώ σε 24 ώρες τελειώνω τον πόλεμο. Σε 24 ώρες τελειώνω τον πόλεμο σημαίνει ότι κινδυνεύουν αυτά τα 3 εκατομμύρια που σου ανέφερα, 3 εκατομμύρια μπορεί να πάνε και στο βρόντο. Θα μου πείτε ρε φίλε, καλά, οι Ρεπουμπλικάνοι και ο Τραμπ τι είναι, από παρθενογέννηση βγήκαν, δεν έχουν επιρροή από αυτές τις εταιρείες. Ο Τραμπ δεν έχει, είναι δισεκατομμυρίουχος. Ή δεν έχει την ίδια που έχουν οι άλλοι. Αλλιώς δεν θα τα έλεγε. Δεύτερον, λέει θα κόψω τη ροή πληροφοριών στις χώρες της Ευρώπης και στις νατοικές. Αυτό είναι τεράστιο ζήτημα. Αυτό από μόνο του δείχνει ότι το ΝΑΤΟ δεν θα είναι αυτό που θέλουν οι δημοκρατικοί να επεκταθεί μέχρι την Ιαπωνία και τις Φιλιππίνες και τη Νότια Κορέα και αν γίνει τίποτα να τρέχουμε εμείς να βγάλουμε τα κάστανα από τη φωτιά. Άρα τίθεται σε κίνδυνο και αυτό το ευρύτερο σχέδιο που πάει πέρα από την Ουκρανία. Εκτιμώ λοιπόν ότι εάν δεν είναι μοναχικός καβαλάρης, δηλαδή αν δεν επηρεάστηκε από το τοξικό, από το δηλητηριασμένο κλίμα και είπε εγώ αυτή την απειλή για τη χώρα μου θα την εξοντώσω χωρίς να τον καθοδηγήσει κανένας, τότε υπάρχουν, το πιο πιθανό είναι να έγινε με τον τρόπο που σας είπα, σε κάποια καφετέρια, σε κάποια μπειραρία, κάποιοι τύποι να τον, έλα να πιούμε μια μπύρα, έλα να κάνουμε, και χωρίς να έχουν επαφές ηλεκτρονικές, γι' αυτό δεν θα το μάθουμε ποτέ, εκτός και αν υπάρχουν τίποτα κάμερες και τον έχουν να μιλάει με κάποιος, να κατάλαβαν ποιος είναι, να θεώρησαν ότι είναι κατάλληλος, να του έκαναν πλήση εγκεφάλου και να τον οδήγησαν να το κάνει. Τι σημαίνει όμως αυτό για την προεκλογική εκστρατεία, θα το δούμε σε λίγο. Καταρχάς λένε ότι όταν έγινε η απόπειρα του Ρίγκαν εκτοξεύτηκαν 20% πάνω στις δημοσκοπήσεις τα ποσοστά του. Που σημαίνει ότι αυτός που χτυπιέται, αυτός ο οποίος απειλείται, αυτόν το οποίο διακινδύνευσε η ζωή, συγκεντρώνει τη συμπάθεια του κόσμου. Εδώ υπάρχει ένα ζήτημα όμως. Οι 4 μήνες μέχρι τις εκλογές. Δηλαδή μπορεί τώρα να φουντώσει ένα κύμα συμπάθειας, αλλά επειδή η άλλη πλευρά έχει επιστήμονες, όχι αστεία, να κάνουν μια τέτοια στρατηγική που σιγά σιγά αυτό να το πριονίσουν και όταν φτάσουμε στις εκλογές αυτό να έχει εξατμιστεί, να έχει ξεφουσκώσει. Να δούμε όμως, για να τα δούμε τα πράγματα ένα-ένα. Η εικόνα του Τραμπ με σηκωμένη τη γροθιά του στον αέρα να φωνάζει συνθήματα, με το αίμα να τρέχει στο πρόσωπό του και τους ανθρώπους των μυστικών υπηρεσιών να ορμούν πάνω του για να τον προστατεύσουν και να τον απομακρύνουν από το βήμα, σύμφωνα με αναλυτές του BBC, δεν γράφουν απλώς ιστορία. Μπορεί κάλλιστα να αλλάξουν την πορεία των προεδρικών εκλογών του Νοεμβρίου. BBC. Ακόμα περισσότερο όμως, η εικόνα της αποχώρησής του υποβασταζόμενος από τους άνδρες των μυστικών υπηρεσιών
από το βήμα όχι μόνο με υψωμένη τη γροθιά του, αλλά και με φόντο τις αμερικανικές σημαίες, θύμισε την αντίστοιχη 79 χρόνια πριν, όταν οι Αμερικανοί στρατιώτες κάρφωναν τη σημαία τους εισβάλλοντας την Ιφοζίμα, μία από τις τελευταίες πράξεις που συμβόλισαν τη νίκη τους στην Ιαπωνία. Με τους συνειρμούς φυσικά ότι είναι η νίκη της Αμερικής αυτή τώρα, με τον Τραμπ. Οι Ιάπωνες κατάλαβαν τότε ότι το τέλος πλησίαζε. Η προώθηση στα κοινωνικά δίκτυα από διάφορες πλευρές του συγκεκριμένου παραπάνω συνειρμού, της τελικής νίκης για την Αμερική και για τον κόσμο ολόκληρο και των δυνάμεων της ελευθερίας κατά τους σκότους, υποδηλώνει και την αποφασιστικότητα του στρατοπέδου του Τραμπ να αξιοποιήσει στο μέγιστο τη συγκυρία επωφελία του εν ώψη των εκλογών. Η ηρωοποίηση. Τώρα δεν χρειάζεται να είσαι οπαδός του Τραμπ, ένας άνθρωπος που πήγε να μιλήσει δημοκρατικά και έφαγε μια σφαίρα στο κεφάλι, ξιστά δηλαδή, εκ των πραγμάτων ηρωοποιείται. Η ηρωοποίηση του Τραμπ επομένως θα επιχειρηθεί πάση δυνάμει από το επιτελείο του εν ώψη εκλογών, με στόχο να επιφέρει ένα τελειωτικό χτύπημα στην ήδη προβληματική για άλλους υποψηφιότητα του Biden. Το υποδηλώνει και η πρωτοβουλία του γιου του πρώην Προέδρου Έρικ να ανεβάσει τη φωτογραφία του πατέρα του με τα αίματα στο πρόσωπο και τη γροθιά υψωμένη με τη λεζάντα. Αυτός είναι ο μαχητής που χρειάζεται η Αμερική. Άρα, όμως, είναι δεδομένο ότι για 4 μήνες αυτές οι φωτογραφίες θα συνιστούν το επίκεντρο της προεκλογικής τακτικής των Ρεπουμπλικάνων. Τουλάχιστον όσο η κοινή γνώμη ανταποκρίνεται με ευαισθησία και συμπάθεια στο στόχο θύμα της δολοφονικής επίθεσης και αυτό να μεταφράζεται σε πρόθεση ψήφου. Πριν υπάρξει ανατροπή συναισθημάτων και αντιστροφή διαθέσεων στον δρόμο προς τις κάλπες. Γιατί θα ήταν άλλη επίδραση αν αυτό γινόταν λίγο πριν τις εκλογές. Τώρα κρατάμε ένα ερωτηματικό, έτσι. Ότι θα τον οφειλήσει είναι σίγουρο. Σε ποιο βαθμό θα το δούμε στην πορεία. Έχουμε συνέδριο, θα πάει κανονικά λέει αύριο. Οι δημοκρατικοί από την πλευρά τους, σας είπα, έχουν στρατηγιστές. Λένε ότι μπορεί να οφειλήσει και τους δημοκρατικούς αυτό. Δηλαδή, μπορεί να αποτελέσει ευκαιρία για πολιτικά κέρδη κόντρα στο κλίμα συμπάθειας για τον Τραμπ και ανησυχίας για τη δημόσια ασφάλεια. Και ότι πρέπει να παρουσιαστεί ως μια καμπάνα συναγερμού για την αφύπνιση της χώρας και του έθνους, που αυτή την ώρα πορεύονται προς τις εκλογές μέσα σε ένα κλίμα βαθύτατο διχασμού. Γι' αυτό ο Biden τηλεφώνησε, λέει, η πρώτη δήλωση λέει είναι άκρο συναισθηματική του Biden και αναφέρθηκε 2 φορές στον Τραμπ με το μικρό του όνομα, ο Ντόναλντ, και έβαλε στην άκρη τους χαρακτηρισμούς καταδικασμένος εγκληματίας κτλ. Είμαι ευγνώμων που ακούω ότι είναι ασφαλής και τα πάει καλά. Προσεύχομαι για αυτόν και την οικογένειά του και για όλους όσους ήταν στο συλλαλητήριο, καθώς αναμένουμε περαιτέρω πληροφορίες. Δεν υπάρχει χώρος για τέτοιο είδους βία στην Αμερική, πρέπει να ενωθούμε ως ένα έθνος και να το καταδικάσουμε αυτό που έγινε. Λοιπόν, να δούμε πώς αυτό θα μπορούσε να επηρεάσει και τις εξελίξεις στο στρατόπεδο του Biden. Αυτή είναι η κατάσταση γενικώς. Τώρα, είδαμε ότι όλος ο κόσμος είναι δίπλα στον Τραμπ, όλος ο κόσμος, ο Ερντογάν κολλητός του, ο Όρμπαν, τώρα πέφτουν οι μάσκες, γιατί σου λέει θα βγει, τον θέλουμε κοντά μας. Τι είπε ο Τραμπ με τη δεύτερη ανάρτησή του σήμερα? Δεν θα φοβηθούμε, αλλά αντίθετα θα διατηρήσουμε την πίστη μας αψηφώντας τη μοχθηρότητα. Αυτή τη στιγμή είναι σημαντικότερο από ποτέ να παραμείνουμε ενωμένοι, να δείξουμε τον αληθινό μας χαρακτήρα ως Αμερικανοί, παραμένοντας δυνατοί και αποφασισμένοι και να μην αφήσουμε το κακό να νικήσει. Αγαπώ πραγματικά τη χώρα μας και σας αγαπώ όλους. Και ανυπομονώ να μιλήσω στους πολίτες του μεγάλου μας έθνους αυτή την εβδομάδα στο Ουσκόνσιν, όπου γίνεται το Εθνικό Συνέδριο του Ρεπουμπλικανικού Κόμματος. Η New York Post, δεν θα το διαβάσω όλο, αλλά που είναι μια σκληρός υποστηρικτής του Τραμπ, λέει: η ευθύνη για την απόπειρα δολοφονίας κατά του Τραμπ βαρύνει σίγουρα αυτόν που πάτησε τη σκανδάλη, τον 20χρονο. Αλλά μην κάνετε λάθος. Οι δημοκρατικοί καθόρισαν το στόχο
με τη συνεχή υπερβολική ρητορική τους έχουν στραμμένο το βλέμμα τους στον Ντόναλντ Τραμπ. Το αίμα του είναι στα χέρια τους. Δεν έκρυψαν ποτέ το μίσος και την εχθρότητά τους προς τον Τραμπ. Τον έχουν αποκαλέσει επανειλημμένα παράνομο πρόεδρο. Είπαν ότι αποτελεί απειλή για τη δημοκρατία και πρέπει να τον σταματήσει κάποιος. Βρέθηκε. Να πολεμήσει για να τον αποτρέψει από τη συμμετοχή του στις εκλογές. Διεξήγαγε κάθε είδου έρευνες απαγγέλλοντας κατηγορίες εναντίον του, ακόμη και έφερε το θέμα σε δίκη και τώρα τον πυροβόλησαν μετά από όλα αυτά. Και κλείνει το δημοσίευμα του New York Post ως εξής. Η ενοχή των δημοκρατικών δεν περιορίζεται σε λίγους ανθρώπους της άκρας αριστεράς. Το μίσος για τον Ντόναλντ Τραμπ είναι μια συνήθις ασθένεια που τροφοδοτείται από πολιτικούς και μέσα ενημέρωσης από το 2016. Δυστυχώς τα ζεστά λόγια και οι υπερβολικές διαπιστώσεις τους, που επαναλαμβάνονται μέρα με τη μέρα, λαμβάνονται κυριολεκτικά από πολλούς ανθρώπους υπόψη και αρχίζουν να πιστεύουν ειλικρινά σε αυτό. Και σήμερα ολόκληρος ο κόσμος έχει δει σε τι μπορεί να οδηγήσει αυτό. Είναι η λογική που σας ανέπτυξα και εγώ. Πάμε λίγο στα δικά μας τώρα, σύντομα. Είδα σήμερα τον Πρωθυπουργό που μίλησε ότι θα πατάξουμε τη διαφθορά. Κοιτάξτε, εδώ υπάρχει ένα ζήτημα. Μετά από 5 χρόνια θυμηθήκαμε τη διαφθορά. Το πρώτο μέλημα πρέπει να είναι αυτό. Κάποια στιγμή, πριν πολλά χρόνια, μπορεί και δεν λέω ακριβώς πότε, αλλά πριν πολλά χρόνια, επειδή συζητήθηκε κάπου για να, τέλος πάντων, να ενταχθώ κάπου, να ξέρω εγώ, είπα μια ιδέα σε έναν που αναλάμβανε πρωθυπουργός, να κάνεις μια τριμελή υπηρεσία εσωτερικών υποθέσεων για την κυβέρνησή σου και να ελέγχεις τους υπουργούς, τους γενικούς γραμματείς και όλα τα που διαχειρίζονται χρήμα, να ελέγχεις, διότι η διαφθορά των υπουργών σου θα σε φάει. Ξέρετε τι έγινε? Θεωρήθηκα απειλή. Σου λέει τι πάει να κάνει αυτός? Δεν γίνεται αλλιώς. Να υπάρχει τμήμα εσωτερικών υποθέσεων στην κυβέρνηση για να ελέγχει τους υπουργούς. Διότι δεν μπορώ να διανοηθώ ότι στο Δήμο Αθηνών υπήρχε μια συμμορία και δεν το γνώριζαν οι προϊστάμενοι και οι δήμαρχοι. Εάν δεν το γνώριζαν, πρέπει να εξαφανιστούν. Δεν μπορώ να διανοηθώ ότι υπήρχε στο Υπουργείο Πολιτισμού αυτή η διαφθορά και δεν το ήξεραν οι υπουργοί και οι υφυπουργοί. Να εξαφανιστούν, διότι αυτός ο αρχαιολόγος που είχε πάει στην Μύκονο και έφαγε ξύλο και ήρθε εδώ και κατήγγειλε τα συμφέροντα, είναι και αυτό συμπεριλαμβάνεται μέσα στη συμμορία. Προφανώς πήγε εκεί για να εκβιάσει και κάποιος του θόλωσε στο μυαλό, τον κοπάνισε. Δεν λέω ότι έκανε σωστά, λέω τι θέλω να πω. Η πολιτική δυστυχώς είναι έρμεα των επικοινωνιολόγων. Μετρούν οι επικοινωνιολόγοι σε τι απασχολεί τώρα την κοινωνία? Η διαφθορά. Βγες και κάνει μια δήλωση για διαφθορά. Όμως αυτό δεν είναι πολιτική, αυτά είναι καραγκιόζλικια. Όπως τα λέω. Αυτό δεν είναι πολιτική και λυπάμαι για τη χώρα μας. Πάμε να δούμε τώρα, υπάρχει μια πληροφορία που λέει, νομίζω έγινε και ερώτηση από τον κύριο Νατσιό στη Βουλή, ότι αμερικανικά μη επανδρομένα αεροσκάφη απογειώνονται από τη Λάρισα, κάνουν περιπολίες στον Εύξηνο Πόντο, συλλέγουν πληροφορίες για στόχους στρατηγικής σημασίας της Ρωσίας, τις οποίες αυτές πληροφορίες συντεταγμένες και χαρακτηριστικά στόχου τις δίνουν στην Ουκρανία και μετά αυτούς τους βάζουν μέσα στους πυράβλους και έρχεται ο πύραυλος και χτυπάει το στόχο. Εδώ λοιπόν αυτό συνιστά μια εμπλοκή της χώρας μας. Ποιο το κέρδος της Ελλάδας να εμπλέκεται σε αυτόν τον πόλεμο? Προσέξτε, άλλο να βοηθάμε το ΝΑΤΟ, είμαστε νατοϊκή χώρα, με την Αλεξανδρούπολη ή με τι άλλο για να συγκεντρώνει δυνάμεις εναντίον οποιασδήποτε απειλής. Αυτό είμαστε μέρος του ΝΑΤΟ, τι κάνουμε, καλώς το κάνουμε. Και άλλο να χρησιμοποιούνται τώρα, εν καιρό ειρήνης, ελληνικές στρατιωτικές υποδομές για να πλήττεται μια χώρα.
αυτό συνιστά ενός είδους εμπλοκή της Ελλάδας σε αυτόν τον πόλεμο. Το αναφέρω έτσι. Η φρεγάτα Ψαρά. Πραγματικά νιώθω μεγάλη χαρά που ένα ελληνικό οπλικό σύστημα, το οποίο δεν ρίχνει και σφαίρες, δεν σκοτώνει, αμυντικό είναι, καθαρά αμυντικό, χωρίς να ρίχνει σφαίρες, τα ξετίναξε τα μη επανδρομένα αεροσκάφη των Χούθη. Το ένα το κατέρριψε και τα άλλα εξαφανίστηκαν. Σμήνος. Αυτό το αντι-drone σύστημα που έχουμε στη φρεγάτα Ψαρά, το οποίο είναι ελληνικής κατασκευής και το οποίο έχει περιπέτειες 4-5 ετών εδώ, τώρα βρίσκεται δοκιμαστικά εκεί πάνω και ακριβώς επειδή είναι ελληνικής κατασκευής και δεν έχει μίζες, δεν προχωράει. Η προηγούμενη φρεγάτα που πήγε με ένα άλλο αντι-drone, το οποίο ήταν της πλάκας πραγματικά, ένα στενεκές ήταν. Αυτό τα ρίχνει κάτω όπως είδατε, δεύτερη φορά τώρα, τα ξετίναξε, χωρίς να ρίξουμε μια σφαίρα, ένα βλήμα δηλαδή. Συγγνώμη. Και πραγματικά χαίρομαι, γιατί μετά από αυτήν την πολεμική απόδειξη, την απόδειξη μέσα σε πολεμικό περιβάλλον ότι είναι πραγματικά ένα ισχυρό όπλο, και προσέξτε, η Τουρκία έχει εκατοντάδες μη επανδρομένα αεροσκάφη και χιλιάδες άλλα μικρότερα. Όλα αυτά θα τα καθαρίζουν σαν αυγά, όπως λέει ο λαός μας, με αυτά τα συστήματα. Προχωράτε! Η κυρία Δόξα Κομοδρόμου, πάμε στο Κυπριακό, η κυρία Δόξα Κομοδρόμου είναι μία Ελληνίδα υποψήφια διδάκτορας στο τμήμα Ιστορίας και Αρχαιολογίας στο Πανεπιστήμιο της Κύπρου, η οποία ήρθε στο Διπλωματικό και Ιστορικό Αρχείο του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών και έψαξε πράγματα για την Κύπρο γενικώς και βρήκε έγγραφο του αρχηγού ΓΕΘΑ του 1956, 4 Ιουνίου 1956, με θέμα «Τουρκική ενέργεια προς επέμβαση εν Κύπρο», το οποίο απευθυνόταν στο Υπουργείο Εξωτερικών, Α Πολιτική Διεύθυνση του ΝΑΤΟ και Δ Πολιτική Διεύθυνση, και το κοινοποιούσε παράλληλα στην Κεντρική Υπηρεσία Πληροφοριών, στον Έλληνα στρατιωτικό ακόλουθο στην Άγκυρα και στον Έλληνα στρατιωτικό ακόλουθο στο Κάιρο. Και τι έλεγε αυτό το έγγραφο? Έλεγε ότι υπάρχουν στις ακτές τις τουρκικές, απέναντι από την Κυρίνια και από τον Κορμακίτη, υπάρχουν σε δύο έμπεδα είναι στρατόπεδα παρουσίασης και βασικής εκπαίδευσης. Στο Τατσολούκ και στο Τσοράκ, στις μικρασιατικές ακτές, ότι υπάρχουν 12.000 τσέτες, επειδή λέγονται διάφορα. Τσετέ στα τουρκικά σημαίνει άτακτος ένοπλος. Άτακτος. Για παράδειγμα, υπήρχε ένας παπάς, Έλληνας παπάς στον Πόντο, ο οποίος κάποια στιγμή για να γλιτώσει έφυγε στα βουνά και έγινε ένοπλος, αρχηγός ομάδας, και οι Τούρκοι τον ονόμασαν Τσετέ παπάς, δηλαδή αντάρτης παπάς. Είναι, επαναλαμβάνω, άτακτοι, ένοπλοι άτακτοι. Αυτοί είναι οι τσέτες. Δεν έχουν σχέση με τους Κούρδους που κυκλοφορούν ορισμένοι που εξυπηρετούν τα σχέδια της Τουρκίας. Δεν ξέρω τι έχουν στο μυαλό τους, πάντα τα εξυπηρετούν και λένε ότι οι τσέτες ήταν Κούρδοι. Τον κακό τους τον καιρό και τη μαύρη τους την τύφλα. Υπάρχουν, λέει, λοιπόν 12.000 τσέτες απέναντι σε δύο έμπεδα, εκπαιδεύονται με την βοήθεια Άγγλων του στρατού, του ναυτικού και της αεροπορίας. Υπήρχαν αξιωματικοί και των τριών κλάδων, για να είχε αρχίσει ένα χρόνο πριν ο αγώνας της ΕΟΚΑ, ο στόχος ήταν να τους φέρουν στην Κύπρο με μη νατοϊκά όπλα, μη δυτικά όπλα, για να μην φανεί η εμπλοκή της Τουρκίας, και υπήρχε σχέδιο κατάληψης του νησιού περίπου και χάρτης περίπου στα δεδομένα που είμαστε σήμερα.
απλώς δεν κατάφεραν να πάρουν τη Λάρνακα. Ήθελαν να πάρουν και τη Λάρνακα. Αυτό ήταν το σχέδιο. Μας λέει η κοπέλα. Τα δε στοιχεία είναι συγκλονιστικά. Και αναρωτιέται κανείς, όταν από το 1956 ο αρχηγός ΓΕΘΑ της Ελλάδος έχει σχέδια για κατάληψη του μισού νησιού από τους Τούρκους, πώς είναι δυνατόν στις 15 Ιουλίου του 1974 οι φάκελοι τα είχαν αυτά τα σχέδια και πόσα άλλα να κάνουν, θα κάνω αφιέρωμα αύριο στο πραξικόπημα, να κάνουν πραξικόπημα και να μην πάρουν μέτρα για να μην εφαρμοστεί αυτό το σχέδιο. Διότι όταν κάνεις πραξικόπημα στην Κύπρο, τότε στην ουσία δίνεις το δικαίωμα στον άλλον να πει ανέτρεψε τη συνταγματική τάξη, εγώ θα επέμβω να την αποκαταστήσω. Και πώς είναι δυνατόν να έκαναν το πραξικόπημα όταν υπήρχαν πληροφορίες και είναι καταγεγραμμένα αυτά, είναι εν ζωή ο Σημεοφορίδης, ήταν στην Κερίνια της Κεντρικής Υπηρεσίας Πληροφοριών τότε, ο οποίος έστελνε τις αναφορές αβέρτα, ότι αυτή είναι απέναντι. Πώς εσύ κάνεις πραξικόπημα όταν είναι οι άλλοι απέναντι, χωρίς να πάρεις και μέτρα να τους σταματήσεις την Κερίνια. Ήταν μια καθαρή προδοσία αυτό που έγινε στην Κύπρο και θα το δούμε αύριο το θέμα, θα το δούμε και την Πέμπτη. Πέμπτη 18 Ιουλίου, ώρα 20.00, 8 το βράδυ, στον άβλιο και δροσερό χώρο της Ευξήνου Λέσης Αθηνών, στην οδό Ψαρομιλίνκου 27-29 στον Κεραμικό, θα γίνει εκδήλωση για το Κυπριακό, θα υποθούν τρομερά πράγματα. Ένας από τους ομιλητές είναι και ο κύριος Σταύρος Περβενάς, που ήταν ύπαρχος στο ένα από τα δύο υποβρύχια που τα στείλαμε εκεί, και ενώ ήταν έτοιμα να βυθίσουν τον αποβατικό στόλο και τα πολεμικά πλοία της Τουρκίας, τους λένε γυρίστε πίσω. Θα είναι παρόν και θα μας κάνει την ιστορική του μαρτυρία. Άρα την Πέμπτη στις 18 Ιουλίου το κίνημα πολιτών Συμμετέχω για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο και Εύξηνος Λέσχη Αθηνών διοργανώνουν εκδήλωση για την Κύπρο. Σας καλούμε να είστε εκεί. Ο κύριος Κολοκασίδης από την Κύπρο θα μας μιλήσει, θα μας φέρει τον αέρα της Κύπρου. Ο κύριος Αϊφαντής και ο κύριος Χρυσανθόπουλος, πρέσβης και οι δύο επιτιμήν, θα μιλήσουν για τις διπλωματικές πτυχές, και ο κύριος Περβενάς, όπως είπαμε, για τα επιχειρησιακά. Θα συντονίσει ο κύριος Χάρης Πασβαντίδης και θα κάνω κι εγώ έναν χαιρετισμό. Να περάσουμε στο θέμα της Τουρκίας. Ένα από τα σοβαρότερα θέματα που είναι σε διαδικασία επεξεργασίας αυτό το διάστημα και αφορούν την Ελλάδα όσο μας αφορούν οι εξελίξεις στην Κύπρο, τόσο μας αφορούν και αυτά που θα συμβούν σε αυτήν την περιοχή, εννοώ στο Βόρειο Ιράκ και στη Συρία. Ο Ερντογάν καταρχάς είναι σε εξέλιξη πολεμικές επιχειρήσεις στο Βόρειο Ιράκ. Εκεί είδα ένα βίντεο να πέφτει ένα ελικόπτερο, δεν είδα δηλώσεις, οι Κούρδοι το κυκλοφόρησαν, δεν είδα από την Τουρκία τίποτα, οπότε δεν ξέρω, αυτό που το είδα ήταν από οθόνη κάποιου ραντάρ, είδα να πέφτει. Επίσης είδα ότι έριξαν άλλο ένα μη επανδρωμένο αεροσκάφος, έχει μερικούς νεκρούς η Τουρκία, βλέπω επισήμως του Υπουργείου Άμυνας τους αναφέρει. Ο Ερντογάν λοιπόν τι δήλωσε και τι θα γίνει και με τη Συρία, να δείτε παρακάτω. Λοιπόν, θα ολοκληρώσουμε πολύ σύντομα τον αποκλεισμό της ζώνης επιχειρήσεων στο Βόρειο Ιράκ, είπε ο Ερντογάν σε ομιλία του στην τελετή αποφοίτησης των σπουδαστών του Πανεπιστημίου Εθνικής Άμυνας. Είναι σαν το ΣΕΘΑ. Πρόσθεσε ότι οι τουρκικές δυνάμεις έχουν επιφέρει σοβαρά πλήγματα στην τρομοκρατική οργάνωση του ΠΚΚ, όπως την ονομάζει. Δεν τη θεωρώ εγώ, προς Θεού, έτσι. Η τρομοκρατική οργάνωση έλεγαν και την ΕΟΚΑ και τη λένε μέχρι σήμερα οι Άγγλοι, και οι Τούρκοι έλεγαν και τους επαναστάτες του 1821. Θα συμπληρώσουμε τα σημεία που λείπουν στη ζώνη ασφαλείας κατά μήκος των νοτίων συνόρων με τη Συρία. Δηλαδή λέει
ότι θα εισβάλλει στο συριακό έδαφος και θα κάνει μια ζώνη ασφαλείας κατά μήκος των 700 χιλιόμετρων που είναι τουρκοσυριακά σύνορα στο έδαφος της Συρίας. Γιατί δεν κάνεις τη δικιά σου περιοχή ζώνη ασφαλείας και κάνεις της άλλης χώρας? Γιατί θα δείτε μετά τι λέει. Είμαστε αποφασισμένοι να εξοντώσουμε κάθε δομή που μπορεί να αποτελέσει απειλή για τη χώρα μας κατά μήκος των συνόρων με το Ιράκ και τη Συρία. Θέλουν να κάνουν και στη Συρία και στο Ιράκ, μέσα στο έδαφος της άλλης χώρας, να κάνουν ζώνη ασφαλείας. Κάντε τη δικιά σου, γιατί δεν την κάνεις. Η αυτονομιστική οργάνωση δεν μπορεί πλέον να δράσει εντός των συνόρων μας. Στο Ιράκ και τη Συρία είναι εντελώς παγιδευμένοι. Είμαστε παντού, τους ακολουθούμε κατά πόδα με τους στρατιώτες, τους αστυνομικούς, τους χωροφύλακες και τους πράκτορες της υπηρεσίας πληροφοριών. Και τι λέει? Ο Ερντογάν επανειλημμένα έχει προτείνει στον Μπασάρ Αλ-Άσαντ να εξομαλύνει τις σχέσεις με τον ίδιο και με την Τουρκία. Ο Ερντογάν δήλωσε στη Σύνοδο Κορυφής: πριν 2 εβδομάδες κάλεσα τον Άσαντ είτε να έρθει στη χώρα μου είτε να συναντηθούμε σε άλλη χώρα. Σε αυτό το πλαίσιο δεσμεύτηκα επίσης τον Υπουργό Εξωτερικών να ακολουθήσει τα μέτρα που ελήφθησαν και να συναντηθεί με τον ομόλογό του στη Συρία. Θέλουμε να βάλουμε ένα τέλος σε αυτές τις παρεξηγήσεις και να ξεκινήσουμε μια νέα διαδικασία. Μετά από αυτό έρχεται ο Φιντάν σήμερα και δηλώνει: πήρα εντολή από τον πρόεδρό μας να κάνω συνομιλίες με την Συρία για να δούμε πώς θα επαναφέρουμε τις σχέσεις μας στο επίπεδο πρώτο 2011. Ο Σύριος Υπουργός Εξωτερικών, ο Σύρος Υπουργός Εξωτερικών λέει: βεβαίως θέλουμε να γυρίσουμε τις σχέσεις μας στην πρώτο 2011 περίοδο. 2011 ξεκινάει η επιχείρηση καταστροφής της Συρίας με πρωταγωνιστή την Τουρκία, έτσι, φανερός πρωταγωνιστής της Τουρκία. Τέλος πάντων λέει εντάξει, αλλά όλες οι δυνάμεις που βρίσκονται παρανόμως στο έδαφος μας πρέπει να φύγουν και μετά θα δούμε. Όταν λέει όλες οι δυνάμεις, οι ένοπλες, δεν εννοεί μόνο τον τουρκικό στρατό, εννοεί και τους τρομοκράτες που υποστηρίζει η Τουρκία. Εννοεί και τους τρομοκράτες που υποστηρίζει η Τουρκία, κύριε Μητσοτάκη και κύριε Γεραπετρίτη, με αυτούς συνομιλείτε. Με τη χώρα που υποστηρίζει τρομοκράτες. Και βγαίνει λοιπόν ο Φιντάν και λέει, ναι αλλά λέει υπάρχει ένα θέμα, εμείς έχουμε τις δυνάμεις μας εκεί για να αποτρέπουμε την είσοδο και άλλων προσφύγων στο έδαφος μας. Μιλάμε για ψεύτες, αυτοί κάνουν το ψέμα να ντρέπεται οι Τούρκοι. Δηλαδή είναι εκεί, έχουν βάλει στα σχολεία των περιοχών που κατέχουν να διδάσκεται η τουρκική γλώσσα υποχρεωτικά. Παντού υπάρχουν τουρκικές σημαίες μαζί με τη σημαία του λεγόμενου του Εθνικού Συριακού Στρατού, όχι του κανονικού στρατού, του παραστρατού που έχουν δημιουργήσει οι ίδιοι και έχουν εξοπλίσει, τουρκικοί και αυτοί, έχουν βάλει τον Οργανισμό Τηλεπικοινωνιών, το νόμισμα που κυκλοφορεί είναι η λίρα, έχουν κάνει προσάρτηση κανονική, μόνο που δεν έχει γίνει με υπογραφές και τώρα τι λέει, λέει να τα βρούμε αλλά εμείς θα συνεχίσουμε να είμαστε εκεί για να σταματάμε τις ροές των προσφύγων. Αυτή είναι η τουρκική διπλωματία και με αυτούς διαπραγματεύσει κύριε Γεραπετρίτη που κάθε 3 και λίγο μας λες ότι δεν είμαστε και αφελείς. Αν ήσασταν αφελείς δηλαδή τι άλλο θα κάνατε? Να πάμε στο Ισραήλ. Τελικά στους 90 ανέρχονται οι νεκροί από την επίθεση της Ισραηλινής πολεμικής αεροπορίας σε έναν καταβλισμό στη Χαν Γιουνίς. Σκοτώθηκαν 90 άνθρωποι και τραυματίστηκαν 300 και από τους 90 οι μισοί είναι παιδιά και γυναίκες. Εκεί οι Ισραηλοί είπαν σκότωσαν τον Ντέιφ, αυτόν τον αρχηγό των ταξιορχιών της Αλ-Κασάμ, δηλαδή τον αρχηγό της στρατιωτικής πτέρυγας της Χαμάς και τον διοικητή της ταξιαρχίας της Χαν Γιουνίς. Το διαψεύδουν η Χαμάς και μάλιστα και ο Νετανιάχου είπε δεν ξέρουμε τελικά αν τον σκοτώσαμε, γιατί χθες βράδυ είδαν θριαμβολογίες σε πολλούς Ισραηλινούς λογαριασμούς, το πήραν πίσω σήμερα και λέγεται ότι αυτή η δολοφονία 90 ανθρώπων στην ουσία στη Χαν Γιουνίς μπορεί να ρίχνει τη σκιά της και στις συνομιλίες. Για να δούμε τι γίνεται για το θέμα. Ο Ιζάτ Αλ-Ρίς, μέλος του πολιτικού γραφείου της Χαμάς, αναφέρει, καταρχάς να δούμε λίγο
τι είπε ένα στέλεχος της Χαμάς στο γαλλικό πρακτορείο, χωρίς όμως να αποκαλύψει την ταυτότητά του. Την απόφαση της Χαμάς να σταματήσει τις έμεσες διαπραγματεύσεις που διεξάγονταν για τη σύναψη συμφωνίας κατάπαυσης του πυρός στη λωρίδα της Γάζας, γνωστοποίησε ανώτερο στέλεχος του Παλαιστινιακού κινήματος, καταγγέλλοντας την έλλειψη σοβαρότητας και τις σφαγές στο Ισραήλ. Παράλληλα, άλλο υψηλόβαθμο στέλεχος της Χαμάς επισήμανε ότι ο επικεφαλής της ένοπλης πτέρυγας του κινήματος, Μοχάμεντ Ντέιβ, στόχος Ισραηλινού πλήγματος χθες Σάββατο, είναι ζωντανός. Ο επικεφαλής του πολιτικού γραφείου της Χαμάς, Ισμαήλ Χανίγια, ενημέρωσε κατά τη διάρκεια σειράς συνδιαλέξεων τους μεσολαβητές και περιφερειακούς παράγοντες για την απόφαση της Χαμάς να σταματήσουν οι διαπραγματεύσεις εξαιτίας της έλλειψης σοβαρότητας των δυνάμεων κατοχής, του Ισραήλ δηλαδή, της πολιτικής των αναβαλών και της παρεμπόδισης και των σφαγών αόπλων αμάχων, δήλωσε σύμφωνα με το γαλλικό πρακτορείο ο πρώτος αξιωματούχος που θέλησε να διατηρήσει την ανωνυμία του. Ο ίδιος έκανε λόγο για βίαιες σφαγές στον καταβλισμό εκτοπισμένων Αλ-Μαουάσι στη Χαν Γιουνίς και στον καταβλισμό Αλ-Σάτι στην πόλη της Γάζας προχθές έγινε στη Χαν Γιουνίς. Στον καταβλισμό Αλ-Σάτι ο αριθμός των μαρτύρων και των τραυματιών φτάνει περίπου τους 45, επισήμανε σήμερα το Υπουργείο Υγείας της Χαμάς, χωρίς να διευκρινίσει τον αριθμό των νεκρών. Η πολιτική προστασία λέει ότι οι νεκροί ήταν 20. Σε επικαιροποιημένο απολογισμό του Υπουργείου γίνεται αναφορά για 92 νεκρούς, οι μισοί από τους οποίους ήταν γυναίκες και παιδιά και 300 τραυματίες στο Αλ-Μαουάσι στη Χαν Γιουνίς. Το Ισραήλ ανακοίνωσε ότι τον στοχοθέτησε περιφραγμένο χώρο τον οποίο διαχειριζόταν η Χαμάς στον καταβλισμό στο νότιο τμήμα της λωρίδας της Γάζας, όπου βρισκόταν ο Μοχάμεντ Ντέιβ, επικεφαλής των ταξιορχιών Εζεντίν Αλ-Κάσαμ της ένοπλης πτέρυγας της Χαμάς, και ο Ράφα Σαλάμα, διοικητής της ταξιαρχίας της Χαμάς στη Χαν Γιουνίς. Οι δύο αυτοί άνδρες θεωρούνται εγκέφαλοι της σφαγής της 7ης Οκτωβρίου. Ο Νετανιάχου δήλωσε χθες βράδυ ότι δεν υπάρχει καμία βεβαιότητα ότι εξουδετερώθηκε ο ένας ή ο άλλος. Ο διοικητής Μοχάμεντ Ντέιβ είναι καλά και επιθεωρεί τις επιχειρήσεις των ταξιαρχιών Αλ-Κασάμ και της Αντίστασης, δήλωσε σήμερα στο γαλλικό πρακτορείο στέλεχος της Χαμάς. Οι διπλωματικές προσπάθειες για την επίτευξη και χειρία στη λωρίδα της Γάζας, όπου ο πόλεμος έχει εισέλθει στο 10ο μήνα του, επαναλήφθηκαν αυτή την εβδομάδα υπό την αιγίδα του Κατάρ, της Αιγύπτου και των ΗΠΑ. Ο Χανίγια κατηγόρησε χθες τον Νετανιάχου ότι προσπαθεί να εμποδίσει την εκεχηρία. Και έρχεται τώρα επώνυμα πλέον ο Ιζάτ Αλ-Ρίς, μέλος του πολιτικού του γραφείου της Χαμάς, και δηλώνει σήμερα: αυτό που δημοσιεύτηκε από το γαλλικό πρακτορείο και κυκλοφόρησε από ορισμένα μέσα ενημέρωσης σχετικά με την απόφαση της Χαμάς να σταματήσει τις διαπραγματεύσεις ως απάντηση στη σφαγή του Αλ-Μαουάσι στη Χαν Γιουνίς δεν είναι αληθινό και είναι αβάσιμο. Έχει γίνει σαφές σε όλους ότι ένας από τους στόχους τέτοιων κλιμακώσεων εναντίον του λαού μας από τον Νετανιάχου και την κυβέρνησή του, που μοιάζει με να ζει, είναι να μπλοκάρει το δρόμο για την επίτευξη συμφωνίας και να σταματήσει η επίθεση εναντίον του Παλαιστινιακού λαού μας στη Γάζα. Ο Νετανιάχου δηλώνει: ο πόλεμος στη Γάζα θα τελειώσει μετά την καταστροφή της Χαμάς. Και για την επιχείρηση στη Χαν Γιουνίς είπε ο Νετανιάχου: ο στόχος της επιχείρησης Χαν Γιουνίς ήταν να δολοφονήσει τον διοικητή της Αλ-Κασάμ Μοχάμεντ Αλ-Ντέιβ και τον αναπληρωτή του, αλλά δεν γνωρίζουμε τελικά ποια είναι η τύχη τους. Ο Ισραηλινός στρατός ανακοίνωσε ότι ο Ράφα Σαλαμά, ένας από τους δύο που ήταν στο στόχο, διοικητής της ταξιαρχίας Χαν Γιουνίς της Χαμάς, σκοτώθηκε σε αεροπορική επιδρομή το Σάββατο που είχε στόχο και τον επικεφαλής Μοχάμεντ Ντέιβ. Σύμφωνα με τους Ισραηλινές δυνάμεις, ο Σαλαμά ήταν ένας από τους πιο στενούς συνεργάτες του Ντέιβ και συμμετείχε στο σχεδιασμό της επιχείρησης 7ης Οκτωβρίου. Ο θάνατός του εμποδίζει σημαντικά τις στρατιωτικές δυνατότητες της Χαμάς, δήλωσε ο Ισραηλινός στρατός. Η Χαμάς μέχρι ώρας δεν έχει επιβεβαιώσει το θάνατο του Σαλαμά. Οι βόμβες που χρησιμοποιήθηκαν από τις Ισραηλινές επιδρομές στην περιοχή Αλ-Μαουάσι στο Χαν Γιουνίς είναι αμερικανικής κατασκευής SDAM, αναφέρει το Ισραηλινό έντυπο Μααρίβ, επικαλούμενο το διευθυντή της εταιρείας στρατιωτικής τεχνολογίας Asgard. Αρκετοί Παλαιστίνοι σκοτώθηκαν ή τραυματίστηκαν από μια αεροπορική επιδρομή των Ισραηλινών που έπληξε ένα σχολείο στην κεντρική Γάζα, δήλωσαν αξιωματούχοι του Υπουργείου Υγείας της Χαμάς. Οι Ισραηλινοί ισοπαίδωσαν το αρχηγείο, τα κεντρικά γραφεία της Ούνρα στην πόλη της Γάζας, αφήνοντας χιλιάδες ανθρώπους άστεγους, δεκάδες νεκρούς και πολλούς άλλους αγνοούμενους κάτω από τα ερείπια.
αρκετά χωριά και πόλεις στον νότιο Λίβανο είναι κάτω από τα πυρά των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων. Οι ένοπλες δυνάμεις της Ιεμένης απειλούν με διευρυμένες επιχειρήσεις κατά του Ισραηλινού καθεστώτος, αν δεν σταματήσει η σφαγή, λένε. Το Διεθνές Δικαστήριο ανακοίνωσε ότι θα εκδώσει συμβουλευτική γνώμη την επόμενη εβδομάδα σχετικά με τις νομικές συνέπειες των ενεργειών του Ισραήλ στη Γάζα. Είναι αυτό που περιμένουμε από την προσφυγή της Νότιας Αφρικής. Έχουμε και μια παρέμβαση των Αιγυπτίων. Οι συνομιλίες για την κατάπαυση του πυρός στη λωρίδα της Γάζας διακόπηκαν έπειτα από 3 μέρες εντατικών διαπραγματεύσεων, από τις οποίες δεν προέκυψε κάποιο βιώσιμο αποτέλεσμα, ανέφεραν χθες βράδυ 2 Αιγυπτιακές πηγές, κατηγορώντας το Ισραήλ για έλλειψη πραγματικής πρόθεσης για συμφωνία. Οι πηγές που μίλησαν στο πρακτορείο Reuters, υπό τον όρο της ανωνυμίας, τα γνωστά, είπαν ότι η στάση των Ισραηλινών διαμεσολαβητών δείχνει ότι υπάρχει εσωτερική διαφωνία στους κόλπους της διαπραγματευτικής ομάδας του Ισραήλ. Ή δείχνουν ότι υπάρχει μια τέτοια. Σύμφωνα με αυτές τις πηγές, η Ισραηλινή αντιπροσωπεία ενέκρινε πολλούς από τους όρους που ήταν υποσυζήτηση, αλλά στη συνέχεια ερχόταν με τροποποιήσεις ή έθετε νέες προϋποθέσεις με τις οποίες υπήρχε ο κίνδυνος να καταρρεύσουν οι διαπραγματεύσεις. Οι μεσολαβητές θεώρησαν τις αντιφάσεις, τις καθυστερήσεις, τις απαντήσεις και την εισαγωγή νέων όρων, αντιθέτων με ό,τι είχε συμφωνηθεί προηγουμένως, ως ενδείξεις ότι η Ισραηλινή πλευρά έβλεπε τις συνομιλίες ως μια τυπική διαδικασία που είχε ως στόχο μόνο να επηρεαστεί η κοινή γνώμη στο Ισραήλ. Να τους πούν δηλαδή, ορίστε, εμείς διαπραγματευόμαστε, αλλά οι άλλοι φταίνε. Νωρίτερα σήμερα η Αίγυπτος κάλεσε το Ισραήλ να μην παρακολύει τις ειρηνευτικές διαπραγματεύσεις, θέτοντας νέες απαιτήσεις που έρχονται σε αντίθεση με όσα ήδη έχουν συμφωνηθεί, μετέδωσε το αιγυπτιακό κανάλι Al Kahira News, επικαλούμενο μία υψηλόβαθμη πηγή. Το Ισραήλ σπατανά χρόνο σε ανεπίσημες συναντήσεις για να παρασύρει την Ισραηλινή κοινή γνώμη μακριά από την επίτευξη συμφωνίας, υποστήριξε αυτή η πηγή. Ο Μαχμούντ Αμπάς, ο πρόεδρος της Παλαιστινιακής Αρχής, κατηγόρησε το Ισραήλ, αλλά κατηγόρησε και τη Χαμάς που συνεχίζει τον πόλεμο και δίνει τη δυνατότητα στο Ισραήλ να κάνει σφαγές. Και είχαμε αρκετές ρουκέτες πάλι από τη Χεσμολάχ στην Κυριά της Σιμών, αλλά και σε άλλες πόλεις παραμεθόριες κοντά στα σύνορα του Ισραήλ με τον Λίβανο. Για να τελειώσουμε την απόψηνή μας εκπομπή, να δούμε τι λέει η Ρωσία για την δολοφονική απόπειρα κατά του Τραμπ. Ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου, Δημήτρη Πεσκόβ, δήλωσε σήμερα Κυριακή ότι δεν πιστεύει ότι η σημερινή κυβέρνηση των ΗΠΑ ευθύνεται για την απόπειρα δολοφονίας κατά του Ντόναλντ Τραμπ. Ό,τι λέμε και εμείς δηλαδή, δεν συνοηθήκαμε με τον Πεσκόβ. Όμως, λέει, η κυβέρνηση δημιούργησε μία ατμόσφαιρα που προκάλεσε την επίθεση. Ό,τι λέμε εμείς δηλαδή. Δεν πιστεύουμε ότι η απόπειρα δολοφονίας του Τραμπ οργανώθηκε από τις σημερινές αρχές. Όμως η ατμόσφαιρα γύρω από τον υποψήφιο Τραμπ προκάλεσε αυτό που αντιμετωπίζει σήμερα η Αμερική. Μετά από πολυάριθμες προσπάθειες απομάκρυνσης του υποψηφίου Τραμπ από την πολιτική σκηνή, χρησιμοποιώντας πρώτα νομικά εργαλεία, δικαστήρια, τις εισαγγελικές αρχές, απόπειρες πολιτικής απαξίωσης του υποψηφίου, ήταν προφανές σε όλους τους εξωτερικούς παρατηρητές ότι η ζωή του βρισκόταν σε κίνδυνο, είπε ο Πεσκόβ. Ο Πεσκόβ είπε ότι ο Πούτιν δεν σχεδιάζει να τηλεφωνήσει στον Τραμπ να του ευχηθεί περαστικά, άμα το έκανε θα ήταν σαμποτάζ, δολιοφθορά στην προεκλογική εκστρατεία του Τραμπ. Η απόπειρα δολοφονίας του Ρώσου Προέδρου Βλαντιμίρ Πούτιν, την οποία συζήτησε ο επικεφαλής της κύριας Διεύθυνσης Πληροφοριών του Υπουργείου Άμυνας της Ουκρανίας, ο Κυρίλ Μπουντάνοφ, προετοιμάστηκε με αμερικανικά χρήματα, δήλωσε η εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών Μαρία Ζαχάροβα. Ο Μπουντάνοφ είχε πει κάποια στιγμή ότι οι Ουκρανικές ειδικές υπηρεσίες είχαν αποπειραθεί να δολοφονήσουν τον Πούτιν, αλλά δεν το πέτυχαν. Και λέει ότι έγινε με αμερικανικά λεφτά. Να πούμε ότι και η δολοφονική επίθεση εναντίον του Φίτσο, του Πρωθυπουργού της Σλοβακίας, κατά την άποψή μας έγινε με τον ίδιο τρόπο, κάποιοι δηλαδή φούσκωσαν τα μυαλά του συγκεκριμένου ατόμου και από τα ίδια κέντρα, εντάξει, που πηγαίνουν μακριά, όχι από ντόπια, μακριά.
Δεν υπάρχουν ακόμα προϋποθέσεις για διαπραγματεύσεις για την Ουκρανία, δεδομένου ότι το ΝΑΤΟ δεν θέλει να λάβει υπόψη τις ανησυχίες της Ρωσικής Ομοσπονδίας, δήλωσε πάλι ο Πεσκόφ. Το ΝΑΤΟ δεν θέλει να λάβει υπόψη τις ανησυχίες της Ρωσίας για την πιθανή είσοδο της Ουκρανίας στη συμμαχία και δεδομένου ότι αυτό το σημείο είναι θεμελιώδες για μας, δεν υπάρχουν ακόμα προϋποθέσεις για διαπραγματεύσεις. Το ΝΑΤΟ σκοπεύει να παραμείνει εχθρός της Ρωσικής Ομοσπονδίας και τοποθετείται άμεσα ως τέτοιο ζήτημα αυτό. Δηλαδή, βάζω την Ουκρανία για να είμαστε για πάντα εχθροί. Σε περίπτωση πολέμου, η Ρωσία θα αφαιρέσει την υπεροχή του ΝΑΤΟ στον αέρα με τη βοήθεια ισχυρής αεράμενας, γράφει το Business Insider. Η Αμερική και οι σύμμαχοί της πιθανότατα θα δυσκολευτούν να επιτύχουν αεροπορική υπεροχή, ακόμα και με ολόκληρες μοίρες μαχητικών πέμπτης γενιάς, αναφέρει το άρθρο. Οι αεροπορικές δυνάμεις των δυτικών χωρών δεν έχουν σταματήσει ποτέ τέτοιο επίπεδο αεράμενας όπως είναι η ρωσική. Δεν έχουν συναντήσει ποτέ. Κατά τη διάρκεια της σύγκρουσης στην Ουκρανία, ο ρωσικός στρατός έδειξε ότι είναι ικανός να σχηματίσει εξαιρετικά περίπλοκες περιοχές αεράμενας με ισχυρά ραντάρ, ηλεκτρονικά συστήματα πολέμου και πυραυλικά συστήματα, αναφέρεται στο άρθρο. Ανώτερος Ιρανός βουλευτής δήλωσε ότι η Ισλαμική Δημοκρατία είναι έτοιμη να προμηθεύσει τα κράτη-μέλη της BRICS με πετρέλαιο και φυσικό αέριο για να καλύψει τις αυξανόμενες ενεργειακές τους ανάγκες. Θα κάνουν τη δική τους αγορά αυτή. Και να κλείσουμε, έχω πάλι ένα σημαντικό θέμα, αλλά πάει ο χρόνος, και να κλείσουμε με κάτι που δεν θυμάμαι αν το είπαμε χθες. Τηλεφωνική επικοινωνία είχαν οι Υπουργοί Άμυνας των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και της Ρωσίας. Τηλεφωνική επικοινωνία είχε χθες ο Υπουργός Άμυνας των ΗΠΑ, Λόιτ Όστιν, με το Ρώσο ομόλογό του, Αντρέι Μπελούσοφ. Όπως ανακοίνωσε το Πεντάγωνο, ήταν η δεύτερη επικοινωνία που γίνεται μεταξύ των δύο αξιωματούχων μέσα σε ένα μήνα. Στο πλαίσιο της συνομιλίας, ο Λόιτ Όστιν τόνισε τη σημασία της διατήρησης ανοιχτών διάβλων επικοινωνίας μεταξύ Ρωσίας και ΗΠΑ. Το Πεντάγωνο έχει δηλώσει ότι οι ΗΠΑ δεν επιτρέπουν την Ουκρανία να χρησιμοποιήσει τους πυράβλους ATACMS για βαθιά πλήγματα κατά της Ρωσίας. Αλλά αυτό μπορεί να αλλάξει. Κατά πάσα πιθανότητα αυτό να ήταν και το θέμα της συνομιλίας. Ότι εμείς δεν θα δώσουμε άδεια στην Ουκρανία να χτυπάει με τους ATACMS δικά σας αεροδρόμια. Είχε προηγηθεί μάλλον καμιά προειδοποίηση και πήρε ο Όστιν για να πει: κοιτάξτε, μην ανησυχείτε, αλλά αυτό μπορεί να αλλάξει. Η δαμόκλειο σπάθη είναι από πάνω. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε και ευχόμαστε. Θα μου πεις πού ζεις ρε φίλε, σε συννεφάκια? Ο κόσμος είναι σκληρός. Κανένας πολιτικός ηγέτης να μην πέσει θύμα ένοπλης ή οποιασδήποτε άλλης βίας. Η πολιτική δεν πρέπει να λέμε θα κατέλθω στην πολιτική. Η πολιτική πρέπει να ενανθρωπίζει τους ανθρώπους, όχι να τους εκβαρβαρίζει όπως βλέπουμε αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Βοηθάμε το κανάλι. Ερχόμαστε στην εκδήλωση του συμμετέχω για τις Ευξηνές Λέσχης την Πέμπτη στην Ψαρομιλίγκου 27-29 εδώ στον Κεραμικό για το Κυπριακό, όπου θα υποθούν σημαντικά πράγματα, αλλά όσοι είστε από μακριά ασφαλώς θα τη δείτε από το βίντεο όταν τα βάλουμε. Αλλά άλλη σημασία έχει να είσαι παρόν. Σας θέλουμε παρόντες λοιπόν την Πέμπτη στην εκδήλωσή μας. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.